Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε unboxing την Canon EOS M10, στα ελληνικά M10. Είναι mirrorless κάμερα, σημαίνει ότι δεν έχει καθρέφτη μέσα. Έχει εναλλασσόμενους φακούς, οπότε μπορεί να θεωρηθεί και DSLR. Έχει ανακλειόμενη οθόνη και touchscreen, βοηθάει σε selfies, vlogging, οτιδήποτε. Ας δούμε τι περιέχει μέσα το κουτί. Μέσα βλέπουμε τον φακό. Ο φακός που έρχεται μαζί είναι 15 έως 45 mm. Ορίστε ο φακός. Μετά έχουμε το σώμα της κάμερας. Ορίστε, πάρτε μια ιδέα. Σε μέγεθος θυμίζει μια απλή κάμερα, compact κάμερα ας πούμε. Το μόνο που ξεχωρίζει είναι ότι έχει τον φακό, θα το δούμε σε λίγο. Και αν καταφέρω, ωραία. Αγοράσαμε και αυτή την κάρτα έξτρα. Είναι κάρτα SD της SanDisk και η Ultra. Έχει 80 MB per second reading, διάβασμα. Τις διαβάζει τόσο γρήγορα δηλαδή. Και writing πρέπει να έχει γύρω στα 40 νομίζω. Εντάξει, αρκετά καλή. Τους άλλους δεν υποστηρίζει 4K βίντεο, οπότε δεν νομίζω να χρειαστούμε παραπάνω από αυτό. Μέγιστη ανάλυση σε βίντεο είναι Full HD 30 fps 29, κάτι για την ακρίβεια. Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς γιατί δεν ξέρω. Λοιπόν, συνεχίζουμε να την ανοίξουμε για πρώτη φορά. Σε αυτό το σημείο να πω ότι είναι η πρώτη μου επαφή με τέτοιου είδους κάμερα. Γενικά ασχολούμαι με κάμερες τύπου Action Cam, έχω δύο κάμερες στη Sony, κάμερες τύπου GoPro και τέτοια. Ασχολούμαι με drone, έχω το Mavic το Pro της DJI και σκέφτηκα ότι ίσως έχει έρθει η ώρα να πάρω και μια τέτοια. Βολεύει πάρα πολύ το μέγεθός της. Αν καταφέρω να το βρω πιο εύκολα από ό,τι νόμιζα.